Ραγδαίες είναι οι γεωπολιτικές εξελίξεις τις τελευταίες ημέρες στην νοτιοανατολική Μεσόγειο, μετά την απόφαση της Τουρκίας να πραγματοποιήσει στρατιωτική επέμβαση εναντίον των Κούρδων στο βόρειο τμήμα της Συρίας. Της απόφασης αυτής προηγήθηκε τηλεφωνική επικοινωνία μεταξύ των Προέδρων των Ηνωμένων Πολιτειών και της Τουρκίας, όπου ο Ταγίπ Ερντογάν ενημέρωσε τον Ντόναλντ Τραμπ για την επικείμενη στρατιωτική επέμβαση εντός των εδαφών της Συρίας. Μετά την ολοκλήρωση της τηλεφωνικής επικοινωνίας, ο Λευκός Οίκος εξέδωσε την παρακάτω ανακοίνωση. Οι ένοπλες δυνάμεις των ΗΠΑ δεν θα υποστηρίξουν ούτε θα συμμετέχουν στην επιχείρηση, ενώ κατά τη διάρκεια της εξαγωγής της δεν θα βρίσκονται στη συγκεκριμένη περιοχή όπου θα εισβάλλουν οι τουρκικές ένοπλες δυνάμεις. Η Τουρκία, εάν κυριεύσει τη Βόρεια Συρία, θα καταστεί υπεύθυνη για όλους τους στρατιώτες του Ισλαμικού κράτους στην περιοχή που έχουν εχμαλωτιστεί την τελευταία διετία. Οι ΗΠΑ δεν σκοπεύουν να αναλάβουν τη διαχείριση της κράτησής τους, καθώς κάτι τέτοιο θα μπορούσε να διαρκέσει πολλά χρόνια και να έχει μεγάλο κόστος για τους φορολογούμενους των ΗΠΑ. Με αυτή την ανακοίνωση του Λευκού Οίκου, ο Ταγίπ Ερντογάν πήρε έμεσα το πράσινο φως από την κυβέρνηση των ΗΠΑ ώστε να προχωρήσει τα στρατιωτικά του σχέδια στην περιοχή της Βόρειας Συρίας. Όμως υπήρχαν και πολλές έντονες αντιδράσεις εντός των ΗΠΑ και πολλοί μίλησαν περί προδοσίας του Προέδρου Τραμπ προς τους Κούρδους μαχητές. Ας πάμε όμως να δούμε τον χάρτη της περιοχής. Βλέπουμε τα σύνορα της Τουρκίας στο βόρειο τμήμα της Συρίας, όπου ο Ταγίπ Ερντογάν θέλει να εισέλθει για να χτυπήσει τους Κούρδους. Από το ίδιο βράδυ της τηλεφωνικής επικοινωνίας με τον Αμερικανό πρόεδρο, η Τουρκία άρχισε να στέλνει ισχυρές στρατιωτικές μονάδες στην περιοχή δίπλα στα σύνορα. Έτσι μεταφέρθηκαν άρματα μάχης, μονάδες αυτοκινούμενων πυροβόλων, μονάδες πεζικού και κυρίως ειδικών δυνάμεων και φυσικά όλη η τουρκική αεροπορική δύναμη τέθηκε σε διαρκή ετοιμότητα εμπόλεμης κατάστασης. Να μην ξεχνάμε όμως ότι στην περιοχή υπάρχουν και ειδικές δυνάμεις του Αμερικανικού στρατού και ότι οι Κούρδοι είναι έμπειροι μαχητές και πλήρως στρατιωτικά εξοπλισμένοι από τις Ηνωμένες Πολιτείες από τα προηγούμενα χρόνια. Πάμε λοιπόν να δούμε έναν πιο αναλυτικό χάρτη της περιοχής και τα γεγονότα που έχουν συμβεί και γνωρίζουμε έως τώρα. Ας δούμε λοιπόν, καταρχάς εδόθηκε εντολή να απομακρυνθούν από την πόλη Τελ Αμπιάτ η μονάδα των Αμερικανικών ειδικών δυνάμεων που έδρευε εκεί. Αυτή η μονάδα ή οπισθοχώρησε προς τον νότο ή αποσύρθηκε προς το Κομπάνι και τον Εφράτη ποταμό. Η δεύτερη εκδοχή είναι η πιθανότερη γιατί, όπως θα δούμε παρακάτω, στη συγκεκριμένη περιοχή κοντά στο Κομπάνι υπάρχουν και άλλες μονάδες του Αμερικανικού στρατού. Ας προχωρήσουμε λοιπόν να δούμε τα στρατόπεδα των Κούρδων στην περιοχή σύμφωνα πάντα με τις πληροφορίες στο διεθνή τύπο. Βλέπουμε λοιπόν δύο στρατόπεδα κοντά στο Κομπάνι, ένα αριστερά και ένα δεξιά από την πόλη της Ράκα, ένα κοντά στην Αλ Χασάκα και δύο ακόμα στο βορειοανατολικότερο άκρο της Συρίας. Ας δούμε λοιπόν και τις αμερικανικές δυνάμεις. Τρεις μονάδες εδρεύουν κοντά στο Κομπάνι. Μία κοντά στη Ράκα. Άλλη μία στην πόλη της Αϊνισά. Μία στην πόλη της Τελ Ταμ. Μία στην Αλ Χασάκα. Και άλλη μία στο βορειοανατολικότερο άκρο, στο Αλ Καμισλή. Και ας δούμε τώρα και τις θέσεις των τουρκικών δυνάμεων, οι οποίες, όπως είναι φυσικό, είναι διάχυτες σε όλο το μήκος των συνόρων με τη Συρία. Αλλά το κύριο επίκεντρό τους είναι στο Τελ Αμπιάτ, από το οποίο, όπως προείπαμε, αποσύρθηκαν οι αμερικανικές στρατιωτικές δυνάμεις και άφησαν το πεδίο ελεύθερο στις τουρκικές για να εισέλθουν στη Συρία. Επίσης, η τουρκική πολεμική αεροπορία έχει φυσικά τον πλήρη έλεγχο της περιοχής, τον πλήρη έλεγχο, αφού οι Κούρδοι δεν διαθέτουν καμία αεροπορική δύναμη για να ανταπεξέλθουν στις συνεχείς πτήσεις που πραγματοποιούν κυρίως τα F-16 της Τουρκίας. Ας δούμε λοιπόν πώς ξεκίνησε η πολεμική επιχείρηση. Όπως προείπαμε, οι Τούρκοι επέλεξαν να εισέλθουν στη Συρία από την περιοχή του Τελ Αμπιάτ, από όπου αποσύρθηκαν φυσικά οι Αμερικανοί στρατιώτες.
Οι ισχυρές λοιπόν δυνάμεις του τουρκικού στρατού συγκεντρώθηκαν στη συγκεκριμένη περιοχή και ανέμεναν εντολές. Την αρχή κάναν, όπως αναμενόταν, τα τουρκικά πολεμικά αεροπλάνα, όπου έπληξαν με βομβαρδισμούς κέρια σημεία στην περιοχή, ώστε να λατωθεί η αντίσταση των κουρδικών δυνάμεων. Μετά την τουρκική πολεμική αεροπορία, τη σκητάλη πήραν τα αυτοκινούμενα πυροβόλα, όπου με καταιγισμό από πυρά προσπάθησαν τουλάχιστον να δημιουργήσουν όσο δυνατόν καλύτερες συνθήκες για την ασφαλή είσοδο των πεζοπόρων και των τροχοφόρων μονάδων του τουρκικού στρατού. Τι θέλει όμως ο Ταγίπ Ερντογάν να επιτύχει με αυτή τη στρατιωτική επέμβαση? Ας δούμε πάλι στο χάρτη. Ο Ταγίπ Ερντογάν θέλει να δημιουργήσει μια ανεξάρτητη χερσαία ζώνη στο βόρειο τμήμα της Συρίας, μήκος άνω των 100 χιλιόμετρων και πλάτος άνω των 30 χιλιόμετρων. Τι θέλει να κερδίσει από αυτό? Πρώτον, θα εκδιώξει τους Κούρδους από τα σύνορα με την Τουρκία και έτσι θα μειωθούν οι επιθέσεις των Κούρδων εντός του τουρκικού εδάφους. Δεύτερον, η Τουρκία θα έχει στην κατοχή της ένα κομμάτι γη για το οποίο θα μπορεί να διαπραγματεύεται στο μέλλον κερδίζοντας ό,τι μπορεί. Τρίτον και σημαντικότερο, θα επαναπροωθήσει εντός αυτής της ζώνης περίπου 2 εκατομμύρια Σύριους πρόσφυγες από τα 3,5 εκατομμύρια που βρίσκονται αυτή τη στιγμή στην Τουρκία. Και τέταρτον, θα έχει κάποια οικονομικά όφελη, καθότι έχει ήδη ζητήσει διεθνή οικονομική ενίσχυση για το κτίσιμο των πόλεων που θα διαμείνουν οι πρόσφυγες. Ας πάμε όμως λοιπόν στις πιο πρόσφατες εξελίξεις. Όπως προείπαμε, κοντά στον Κομπάνι υπάρχουν αρκετές μονάδες του Αμερικανικού στρατού. Χθες λοιπόν υπήρξε ένα πολύ σοβαρό επεισόδιο μεταξύ των ΗΠΑ και της Τουρκίας, γιατί σε πολύ μικρή απόσταση από αυτές τις μονάδες έπεσαν σφοδρά πυρά πυροβολικού. Πολύ σύντομα τα αμερικανικά μέσα ενημέρωσης επιβεβαίωσαν ότι το περιστατικό προερχόταν από πυρά από το τουρκικού πυροβολικού. Είχαμε και πολύ έντονη αντίδραση του Αμερικανικού Πενταγώνου, το οποίο έβγαλε και την εξής ανακοίνωση: δεν πρόκειται να ανοιχθούμε περαιτέρω προέλαση των Τούρκων στη Συρία. Ας προχωρήσουμε και στο Τελ Αμπιάτ, όπου οι μάχες συνεχίζονται. Η πόλη πολιορκείται από τις τουρκικές ένοπλες δυνάμεις και βάλεται συνεχώς και από τον αέρα και από την ξηρά. Ο ΟΗΕ εκτιμά ότι περίπου 100.000 άνθρωποι έχουν εγκαταλείψει το Τελ Αμπιάτ και το Ρας Αλάιν, μια άλλη πόλη. Η Συριακή υπό τον Κούρδων διοίκηση αναφέρει ότι από την αρχή της στρατιωτικής επέμβασης συνολικά 195.000 άνθρωποι έχουν εγκαταλείψει τα σπίτια τους. Η τελευταία ανακοίνωση της Άγκυρας μιλάει για 415 αδρανοποιημένους Κούρδους μαχητές, ενώ το Συριακό Παρατηρητήριο για 74 νεκρούς Κούρδους μαχητές και 30 νεκρούς άμαχους. Και φυσικά οι στρατιωτικές επιχειρήσεις συνεχίζονται για τέταρτη μέρα και σε όλη την υπόλοιπη Βόρεια Συρία, κυρίως με συνεχείς και στοχευμένους βομβαρδισμούς από την τουρκική πολεμική αεροπορία, ώστε να εξουδετερωθούν και να απομακρυνθούν οι Κούρδοι μαχητές. Αυτή ήταν η πρώτη μας εκπομπή με το τίτλο «Γεωπολιτικές εξελίξεις». Σας ευχαριστούμε που την παρακολουθήσατε και αναμένουμε τα σχόλιά σας. Ευχαριστούμε πολύ.